Άντας είναι ένας όρος τον οποίο συναντάμε όλο και πιο συχνά όσον αφορά την κινητικότητα και τα οχήματα. Θα προσπαθήσουμε σε αυτό το βίντεο να κάνουμε μία προσέγγιση για να κατανοήσουμε περισσότερο και ο οδηγός αλλά και ο επαγγελματίας επισκευαστής τι είναι τα συστήματα άντας και ποιος είναι ο σκοπός τους. Το ADAS είναι η συντόμευση των λέξεων Advanced Driver Assistance Systems, δηλαδή προηγμένα βοηθητικά συστήματα οδηγού. Προηγμένα συστήματα βοήθειας οδηγού για ασφαλή οδήγηση και παρκάρισμα. ADAS ονομάζεται η κατηγορία όλων αυτών των ηλεκτρονικών συστημάτων προηγμένης τεχνολογίας, τα οποία έχουν σκοπό να ενισχύσουν την ικανότητα του οδηγού να οδηγεί και να παρκάρει με μεγαλύτερη ασφάλεια. Σε αυτή την κατηγορία υπάγονται αισθητήρες και κάμερες που εντοπίζουν εμπόδια ή λάθη οδηγού, παρέχοντας τις αντίστοιχες πληροφορίες ή ακόμη παρεμβαίνοντας στις λειτουργίες του οχήματος. Τα συστήματα ADAS χωρίζονται σε κατηγορίες οι οποίες προσδιορίζουν το επίπεδο αυτονομίας οδήγησης ενός οχήματος αναλόγως από το ποιες χρησιμοποιούνται και ανήκουν στον εξοπλισμό του. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπουμε τα πιο συνηθισμένα συστήματα ADAS, αυτά που συναντάμε περισσότερο σε εμπορικά οχήματα τελευταίας τεχνολογίας. Ξεκινάμε με το προσαρμοστικό υπολογιστή ταξιδίου, συνεχίζουμε με την ειδοποίηση αλλαγής λωρίδας, βοήθεια παρκαρίσματος με αισθητήρες εμπρός και πίσω, οπτική κάλυψη περιμετρικά του οχήματος και ειδοποίηση διερχόμενων οχημάτων, οπτική κάλυψη τυφλών σημείων, δηλαδή σημείων στα οποία δεν έχουμε δυνατότητα να έχουμε οπτική επαφή χρησιμοποιώντας μόνο τους καθρέφτες οπισθοπορίας και ειδοποίηση διερχόμενων οχημάτων από την πίσω πλευρά του οχήματος. Έχουν γίνει μελέτες οι οποίες έχουν αποδείξει ότι τα ανθρώπινα λάθη είναι η πιο συνηθισμένη αιτία ατυχημάτων. Σκοπός των συστημάτων ADAS είναι να αναπτύξουν αυτοματισμούς και να δημιουργήσουν προσαρμοστικούς μηχανισμούς ώστε να ενισχύσουν περισσότερο την ασφάλεια και το επίπεδο οδηγικής ποιότητας. Έχει αποδειχθεί ότι τα συστήματα ADAS συμβάλλουν στη μείωση θανατηφόρων ατυχημάτων και ελαχιστοποιούν ποσοστά ανθρώπινου λάθος. Αυτό είναι και η πιο σημαντική αιτία της δημιουργίας και της εξέλιξής τους. Η πρόβλεψη είναι ότι μέχρι το έτος 2030 το 50% της σύστασης του γενικού στόλου οχημάτων παγκοσμίως θα είναι εξοπλισμένα με συστήματα ADAS. Αυτό αποτελεί μια μεγάλη ευκαιρία για τους επαγγελματίες του χώρου να εξετάσουν την πιθανότητα και να εξοπλιστούν με εργαλεία τα οποία είναι σχετικά με τη ρύθμιση αυτών των συστημάτων. Η λειτουργία των συστημάτων ADAS βασίζεται στην άντληση δεδομένων από διάφορες πηγές, δηλαδή από διάφορα συστήματα τα οποία βρίσκονται στο αυτοκίνητο και μεταφέρουν πληροφορίες στον οδηγό. Αυτά είναι το LiDAR, δηλαδή η στόχευση επιφανειών και αντικειμένων με χρήση laser, το radar, εντοπισμός θέσης, απόστασης και ταχύτητας αντικειμένων στο πεδίο, η ψηφιακή απεικόνιση κατανόησης περιβάλλοντος με τη βοήθεια τεχνητής νοημοσύνης και η δικτύωση μεταξύ των διαφόρων συστημάτων του οχήματος, δηλαδή η επικοινωνία που υπάρχει μεταξύ αυτών των συστημάτων. Τα 6 επίπεδα ADAS και η πορεία προς την αυτόνομη οδήγηση. Υπάρχουν 6 επίπεδα αυτοματοποιημένης οδήγησης, ξεκινώντας από το 0 και φτάνοντας στο 5. Το πιο ήπιο είναι το 0. Στα πρώτα 3 επίπεδα, δηλαδή στο επίπεδο 0, στο επίπεδο 1 και στο επίπεδο 2, ο οδηγός παίρνει πληροφορίες από συστήματα ADAS, αλλά διατηρεί τον απόλυτο έλεγχο του οχήματος. Στα επόμενα επίπεδα, δηλαδή στο 3, στο 4 και στο 5, τα συστήματα ADAS ελέγχουν το όχημα ολοκληρωτικά ή σχεδόν ολοκληρωτικά, βασιζόμενα σε τεχνητή νοημοσύνη.
Να δούμε όμως ξεχωριστά ποια είναι αυτά τα συστήματα άντας τα οποία υπάγονται σε κάθε επίπεδο. Στο επίπεδο 0 έχουμε τους αισθητήρες παρκαρίσματος, περιμετρική απεικόνιση οχήματος και περιβάλλοντος γύρω του, αναγνώριση σήμανσης, ειδοποίηση αλλαγής λωρίδας κυκλοφορίας, νυχτερινή όραση, συστήματα πληροφόρησης τυφλών σημείων, ειδοποιήσεις διέλευσης οχημάτων από την πίσω διαγώνιο και ειδοποιήσεις κινδύνου σύγκρουσης εμπρός. Στα επόμενα δύο επίπεδα, δηλαδή στο 1 και στο 2, έχουμε συστήματα τα οποία, μάλλον αυτά τα δύο επίπεδα δεν έχουν μεγάλες διαφορές μεταξύ τους, καθώς ο οδηγός είναι αυτός που παίρνει την τελική απόφαση σχετικά με το χειρισμό του οχήματος σχεδόν εξ ολοκλήρου, σχεδόν σε όλες τις περιπτώσεις. Η διαφορά είναι ότι στο επίπεδο 1 υπάρχει μόνο ένα βοηθητικό σύστημα το οποίο λειτουργεί ανεξάρτητα από την κρίση του οδηγού, ενώ στο επίπεδο 2 περισσότερα από ένα. Βοηθητικά συστήματα που υπάγονται στο επίπεδο 1 είναι ο προσαρμοστικός υπολογιστής ταξιδιού, το φρενάρισμα έκτακτης ανάγκης, η λειτουργία διατήρησης πορείας στην ίδια λωρίδα και διατήρηση πορείας στο κέντρο της λωρίδας. Συστήματα επίπεδου 2 θεωρούνται η αυτόνομη πορεία σε αυτοκινητόδρομο, η αυτόνομη αποφυγή εμποδίων και το αυτόνομο παρκάρισμα. Στα επόμενα τρία επίπεδα, στο 3, στο 4 και το 5, έχουμε να υπάγονται οχήματα αυτόνομα ή σχεδόν αυτόνομα. Τα οχήματα που υπάγονται στο επίπεδο 5 θεωρούνται εξ ολοκλήρου αυτόνομα. Αλλά και στα τρία αυτά επίπεδα, στο 3, στο 4 και στο 5, χρησιμοποιούνται πολλά μαζί συστήματα άντας, τα οποία συμβάλλουν στην αυτονομία του οχήματος. Τα περισσότερα από αυτά βρίσκονται ακόμη σε στάδιο έρευνας και ανάπτυξης και δεν τα συναντάμε ακόμα σε εμπορικά οχήματα που κυκλοφορούν σήμερα στους δρόμους. Ο δρόμος προς τις έξυπνες πόλεις. Η αγορά που αφορά τα συστήματα άντας, τα οποία είναι συστατικό του πλάνου για τις έξυπνες πόλεις και οτιδήποτε έχει να κάνει με αυτά, όπως εργαλεία ρύθμισης και βαθμονόμησης συστημάτων άντας, ανήκουν μέσα σε αυτές τις κατηγορίες που παρουσιάζουν και θα εξακολουθήσουν για τα επόμενα χρόνια να έχουν ραγδαία πορεία ανάπτυξης εξαιτίας των αυξανόμενων απαιτήσεων για βελτίωση ποιότητας και ασφάλειας στον κλάδο του αυτοκινήτου και γενικότερα σε εξελιγμένες μεθόδους κινητικότητας. Τα συστήματα άντας είναι ένα υποσύνολο ενός ολοκληρωμένου πλάνου για έξυπνες πόλεις, όπου οι τεχνολογίες κινητικότητας λειτουργούν αρμονικά μαζί με έξυπνες υποδομές της πόλης. Η Autocom είναι μια εταιρεία που έχει έδρα τη Σουηδία και κατασκευάζει, διανέμει εργαλεία τα οποία είναι χρήσιμα για τη βαθμονόμηση συστημάτων άντας. Καθώς θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι τα συστήματα άντας θα πρέπει να λειτουργούν σωστά καθ' όλη τη διάρκεια του κύκλου ζωής ενός οχήματος. Υπάρχει ειδικό εργαλείο για τη στατική βαθμονόμηση, για τη στατική και δυναμική βαθμονόμηση οχημάτων επιβατικών οχημάτων ή και βαρέως και ελαφρώς τύπου επαγγελματικών οχημάτων. Είναι δύο διαφορετικά εργαλεία για τη στατική βαθμονόμηση που χρησιμοποιούν τους αντίστοιχους πίνακες στόχευσης μαζί με το διαγνωστικό μέσο και το λογισμικό διάγνωσης της Autocom. Για αυτά όμως θα μιλήσουμε αναλυτικά σε ένα άλλο βίντεο, το link του οποίου θα βρείτε στα σχόλια του συγκεκριμένου βίντεο. Αυτό ήταν μια συνοπτική προσέγγιση των συστημάτων άντας. Ελπίζω να σας φανεί χρήσιμο και να συμβάλλει στην περαιτέρω κατανόηση αυτών των συστημάτων.